Ευχαριστώ πολύ, κύριε Πρόεδρε. Θα ήθελα εξ αρχής να αναφέρω ότι είναι μεγάλη μου τιμή ως Έλληνας της Διασποράς που απευθύνομαι στη Βουλή των Ελλήνων, έστω και υπό τις παρούσες, ομολογουμένως, πολύ δύσκολες περιστάσεις. Προτού αρχίσω την εισήγησή μου, θα ήθελα να καταθέσω στα πρακτικά τις νομοθετικές βελτιώσεις στο σχέδιο νόμου, τα οποία αφορούν κυρίως τα άρθρα 21 και 22. Ευχαριστώ πολύ. Για να μισούν τώρα στους βουλευτές. Κυρίες και κύριοι βουλευτές, το παρόν νομοσχέδιο αποτελεί μέρος της στρατηγικής της κυβέρνησης για τη βελτίωση του επιχειρηματικού περιβάλλοντος και την ενίσχυση της ανταγωνιστικότητας της ελληνικής οικονομίας. Εντάσσεται σε μία σειρά παρεμβάσεων, οι οποίες ξεκίνησαν με τους νόμους για τις δημόσιες συμβάσεις και τις ιδιωτικές επενδύσεις και θα ολοκληρωθούν με την ψήφιση των νομοσχεδίων για τις υπηρεσίες μιας τάσης και την αδειοδότηση επιχειρήσεων. Το νομοσχέδιο μπορεί να διακριθεί σε 5 ενότητες. Πρώτον, η απλοποίηση διαδικασιών σύστασης επιχειρήσεων. Δεύτερον, άρση κανονιστικών εμποδίων στον ανταγωνισμό στο πλαίσιο της εργαλειοθήκης 3 του ΟΣΑ. Τρίτον, υλοποίηση συστάσεων του ΚΕΠΕ κατόπιν αξιολόγησης επιλεγμένων μεταρρυθμίσεων της εργαλειοθήκης νούμερο 1. Αξιολόγηση η οποία αποτελεί κατάκτηση της κυβέρνησης και πραγματοποιήθηκε για πρώτη φορά. Τέταρτον, ρύθμιση θεμάτων δημοσίων συμβάσεων. Και πέμπτον, ρύθμιση θεμάτων που συνδέονται με τον αναπτυξιακό νόμο. Από αυτή τη συνοπτική περιγραφή προκύπτει ότι το σύνολο του νομοσχεδίου αφορά τη βελτίωση του επιχειρηματικού περιβάλλοντος και την ενίσχυση της ανταγωνιστικότητας της ελληνικής οικονομίας. Επομένως, παρά το γεγονός ότι περιλαμβάνονται διατάξεις με τις οποίες υλοποιούνται δράσεις στο πλαίσιο της δεύτερης αξιολόγησης, γεγονός που δικαιολογεί και το κατεπήγοντα χαρακτήρα της διαδικασίας, αποφεύγονται οι αποσπασματικές ρυθμίσεις. Το βασικό αντικείμενο του νομοσχεδίου που καταθέτουμε σήμερα είναι η περαιτέρω απλοποίηση των διαδικασιών σύστασης εταιριών μέσω των υπηρεσιών μιας τάσης. Θεωρούμε ότι η ελαχιστοποίηση του διοικητικού βάρους που αντιμετωπίζει μια επιχείρηση στο σταδίο της σύστασής της αποτελεί βασική προϋπόθεση για την ομαλή έναρξη της λειτουργίας της και την ταχεία ανάπτυξη των εργασιών της. Ταυτόχρονα, η συγκεκριμένη διαδικασία συχνά αποτελεί την πρώτη επαφή νέων επιχειρηματιών με τη δημόσια διοίκηση και το ευρύτερο θεσμικό πλαίσιο που διέπει τη σύσταση εταιριών. Είναι απαραίτητο, επομένως, να αποδείξουμε έμπρακτα σε όσους και όσες ξεκινούν μια τέτοια προσπάθεια ότι η πολιτεία είναι δίπλα τους ως συμπαραστάτης και όχι απέναντί τους ως μια απρόσωπη γραφειοκρατία. Η εφαρμογή του σχεδιασμού μας, ο οποίος έγινε δεκτός από τους θεσμούς τον Ιούνιο του 2016, θα βασιστεί στις υφιστάμενες υπηρεσίες μιας τάσης, δηλαδή στα επιμελητήρια για τις προσωπικές και τις ιδιωτικές κεφαλαιοουχικές εταιρείες και τους συμβολιογράφους για τις κεφαλαιοουχικές εταιρείες. Η λειτουργία αυτών των υπηρεσιών εδώ και περίπου 6 έτη αποτιμάται θετικά σε γενικές γραμμές. Ωστόσο, υπάρχουν σημαντικά περιθώρια βελτίωσης σε 2 επίπεδα. Πρώτον, αφενός στην ηλεκτρονικοποίηση των διαδικασιών σύστασης και δεύτερον, στην διεύρυνση των αρμοδιοτήτων των υπηρεσιών μιας τάσης, ώστε να μειωθεί ο αριθμός των δημοσίων υπηρεσιών στις οποίες πρέπει να απευθυνθεί μια επιχείρηση. Αυτές οι ανάγκες προέκυψαν και από τη δημόσια διαβούλευση που οργάνωσε το Υπουργείο Οικονομίας και Ανάπτυξης τον Απρίλιο του 2016, με αντικείμενο τη μέτρηση της ικανοποίησης των χρηστών των υπηρεσιών μιας στάσης. Για πρώτη φορά, οι αποδέκτες μιας δημόσιας υπηρεσίας είχαν την ευκαιρία να εκφράσουν
άμεσα και οργανωμένα τις απόψεις τους και επί διαδικασιών που τους αφορούν άμεσα πριν καταρτιστεί το σχέδιο νόμου. Επομένως, θεωρούμε ότι η μεταρρύθμιση που προτείνουμε σήμερα απηχεί σε σημαντικό βαθμό τις αντιλήψεις της σύγχρονης και υγιούς επιχειρηματικότητας. Προς αυτή την κατεύθυνση θεσπίζεται μια πλήρως ηλεκτρονική διαδικασία σύστασης επιχειρήσεων. Κάθε ενδιαφερόμενοι θα υποβάλουν ηλεκτρονικά όλα τα αναγκαία δικαιολογητικά και θα επιβεβαιώνει μέσω διαδικτύου τη σύσταση της εταιρείας του. Η συγκεκριμένη διαδικασία δεν θα είναι μόνο λιγότερο χρονοβόρα, αλλά και περισσότερο προσιτή οικονομικά. Το γραμμάτιο κόστους σύστασης θα μειωθεί κατά 70%, ενώ κατά τον πρώτο χρόνο λειτουργίας της διαδικτυακής πλατφόρμας που θα δημιουργηθεί για αυτό το σκοπό, η συγκεκριμένη υπηρεσία θα διατίθεται δωρεάν. Επιπλέον, στην πλατφόρμα θα αναρτηθούν πρότυπα καταστατικά, μέσω των οποίων η χρήση συμβολογραφικού εγγράφου για την ίδρυση ανώνυμης εταιρείας ή εταιρείας περιορισμένης ευθύνης θα καταστεί προαιρετική. Αυτό καθίσταται δυνατό μόνο κατά την ηλεκτρονική διαδικασία σύστασης και εφόσον οι ενδιαφερόμενοι ιδρυτές θα χρησιμοποιούν αποκλειστικά και χωρίς καμία παρέκκληση τα οσάνου πρότυπα καταστατικά, τα οποία θα προβλεφθούν σε υπουργική απόφαση και θα εκμέρονται νόμιμα. Με αυτόν τον τρόπο διασφαλίζεται η συνέπεια προς το κοινοτικό δίκαιο, το οποίο απαιτεί δημόσιο έγγραφο για την σύσταση κεφαλαιοουχικών εταιριών, καθώς και η απαιτούμενη ασφάλεια δικαίου. Με αυτή τη ρύθμιση δημιουργούνται οι προϋποθέσεις για σημαντική μείωση του κόστους σύστασης αυτών των νομικών μορφών. Τα έσοδα από την ηλεκτρονική σύσταση εταιριών θα εγγράφονται στον κρατικό προϋπολογισμό και θα διατίθενται για την ενίσχυση των ηλεκτρονικών υπηρεσιών που απευθύνονται στην επιχειρηματικότητα. Αναφορικά με την ενίσχυση των αρμοδιοτήτων των υπηρεσιών μιας τάσης, το παρόν νομοσχέδιο προβλέπει την χορήγηση κληραρίθμων τάξης στις νεοσταθήσεις εταιρείες, καθώς και τη διεκπεραίωση της διαδικασίας εγγραφής των ιδρυτών, όπου αυτό απαιτείται, στον ενιαίο φορέα κοινωνικής ασφάλισης. Με αυτές τις ρυθμίσεις επιταχύνεται η πλήρης λειτουργία μιας επιχείρησης, χωρίς να απαιτείται ένας κύκλος υποβολής δικαιολογητικών σε διαφορετικές δημόσιες υπηρεσίες. Επομένως, το κόστος σύστασης μιας εταιρείας μειώνεται όχι μόνο επειδή στην ηλεκτρονική διαδικασία τα τέλη θα είναι χαμηλότερα, αλλά και χάρη τις λιγότερες εργατοώρες που θα απαιτεί η διεκπεραίωση των παραπάνω διαδικασιών μετά την ανάθεσή τους στις υπηρεσίες μιας τάσης. Οι χρηματοδοτήσεις που αναφέρθηκαν παραπάνω απαιτούν εκτεταμένες νομοθετικές παρεμβάσεις, οι οποίες δικαιολογούν την επιλογή μας για αντικατάσταση του νόμου 3853 του 2010 από νέο νόμο. Η εφαρμογή του νόμου θα βασιστεί στη συνεργασία μας με τα συναρμόδια Υπουργεία, κυρίως το Υπουργείο Οικονομικών και το Υπουργείο Εργασίας. Στόχος μας είναι οι υπουργικές αποφάσεις που θα ρυθμίσουν τις αναγκαίες τεχνικές λεπτομέρειες για τη διασύνθεση πληροφοριακών συστημάτων και τις λειτουργικές προδιαγραφές της ηλεκτρονικής υπηρεσίας μιας τάσης, λαμβάνοντας υπόψη και τις ειδικές πρόνοιες για την πρόσβαση στην πλατφόρμα ατόμων με αναπηρία, να εκδοθούν εντός 2 μηνών από τη δημοσίευση του νόμου, ώστε η ηλεκτρονική πλατφόρμα σύστασης να τεθεί σε πιλωτική λειτουργία εντός του Μαρτίου του 2017. Το αυστηρό χρονοδιάγραμμα που έχει τεθεί ήταν δική μας επιλογή και δικαιολογείται από τις επιτακτικές ανάγκες που εξυπηρετεί η συγκεκριμένη μεταρρύθμιση. Το δεύτερο μέρος του νομοσχεδίου αφαιρά την υλοποίηση συστάσεων του Κέντρου Οικονομικών Ερευνών και Προγραμματισμού, το οποίο ολοκλήρωσε πρόσφατα μια μελέτη αξιολόγησης της εφαρμογής της εργαλειοθήκης νούμερο 1 του ΩΣΑ στους τομείς των εκπτώσεων και προσφορών και της λειτουργίας των αρτοποιείων. Η συγκεκριμένη μελέτη
κατ' εφαρμογή της Συμφωνίας του Ιουλίου 2015, εξέτασε ορισμένες μνημονιακές υποχρεώσεις που είχαν αναλάβει προηγούμενες κυβερνήσεις υπό το πρίσμα των αρχών της καλής νομοθέτησης και της επιστημονικής ανάλυσης, κάτι που συμβαίνει για πρώτη φορά από το 2010. Η σημαντικότερη ρύθμιση που περιλαμβάνει το παρόν νομοσχέδιο ως αποτέλεσμα αυτής της μελέτης αφορά τους όρους παραδοσιακός άρτος, παραδοσιακό αρτοπείο και παραδοσιακός φούρνος. Η αποδοχή της χρήσης του όρου αρτοπείο από εκείνες τις επιχειρήσεις που πολλούν ψωμί, το οποίο βασίζεται σε προψημένη ή κατεψυγμένη ζύμη, τα λεγόμενα bake-off, είχε αρνητικές συνέπειες τόσο για την ενημέρωση των καταναλωτών, όσο και για την τήρηση των αρχών του υγιούς ανταγωνισμού. Αυτή η πραγματικότητα αναγνωρίστηκε από τη μελέτη του ΚΕΠΕ, η οποία μας οδήγησε στην εισαγωγή των όρων παραδοσιακός άρτος, παραδοσιακό αρτοπείο και παραδοσιακός φούρνος, προκειμένου να επιτευχθούν τρεις βασικοί στόχοι. Πρώτον, να διακρίνονται σαφώς οι επιχειρήσεις που παράγουν ψωμί από φρέσκια ζύμη στο πλαίσιο μιας ενιαίας διαδικασίας. Δεύτερον, να δημιουργηθούν προϋποθέσεις για την ενίσχυση της αναγνωρισιμότητας και της εμπορικής αξίας του ελληνικού άρτου ως μέρος της εθνικής μας παραγωγής. Και τρίτον, να μην διαταραχθεί η λειτουργία επιχειρήσεων bake-off από νέες ρυθμίσεις. Το εφιστάμενο θεσμικό πλαίσιο ορίζει το φρέσκο ψωμί ως προϊόν, αλλά δεν περιέχει αντίστοιχα ορισμό για το κατάστημα που το παρασκευάζει. Η προτινόμενη διατύπωση καλύπτει αυτό το κενό με την εισαγωγή όρων οι οποίοι αφενός διακρίνουν με σαφήνεια τους παραγωγούς φρέσκου άρτου, οι οποίοι έχουν τη συνολική επιμέλεια της διαδικασίας παραγωγής, αφετέρου ενισχύει την εμπορική αξία του ελληνικού άρτου, σύμφωνα με διεθνείς καλές πρακτικές, όπως είναι για παράδειγμα η χρήση αντίστοιχων όρων από τη γαλλική νομοθεσία. Επιπλέον, σύμφωνα με τις συστάσεις του ΚΕΠΕ, βελτιώνεται το καθεστώς λειτουργίας των εμπορικών καταστημάτων αναφορικά με τις προσφορές και τις προωθητικές ενέργειες, πάντοτε με γνώμονα την προστασία του καταναλωτή, τις ανάγκες των μικρομεσαίων επιχειρήσεων του κλάδου και την αποστροφή και την αποτροπή αθέμητων πρακτικών. Θα ήθελα επίσης να τονίσω ότι το παρόν νομοσχέδιο υλοποιεί ορισμένες συστάσεις του ΟΣΑ σχετικά με τη βελτίωση του ανταγωνισμού στο χοντρικό εμπόριο. Θα σταθώ στη θέσπιση δυνατότητας μετατροπής ομόρυθμων και ετερόρυθμες σε ετερόρυθμες εταιρείες. Η συγκεκριμένη ρύθμιση αποτελεί πάγιο αίτημα φορέων της αγοράς και κυρίως των μικρομεσαίων επιχειρήσεων. Η δυνατότητα αυτή ενισχύει την ευελιξία και την προσαρμοτικότητα των επιχειρηματιών, διευκολύνει τη διεύρυνση των επιχειρηματικών σχημάτων και παράλληλα διασφαλίζει απόλυτα τρίτους που συναλλάσσονται με μία μετατρεπόμενη εταιρεία, καθώς η ευθύνη του ομόρυθμου εταίρου που καθίσταται ετερόρυθμος διατηρείται για 5 έτη για όσες αξιώσεις έχουν δημιουργηθεί μέχρι τη μέρα μετατροπής, ακολουθώντας το κανόνα παραγραφής εμπορικών απαιτήσεων. Οι υπόλοιπες ρυθμίσεις για θέματα συμβατικών σχέσεων μεταξύ εταιριών χοντρικής εμπορίας καυσίμων και πρατηριούχων ή μεταφορέων, καθώς και για την αποτίμηση της αξίας μεταποιημένων αγροδιατροφικών προϊόντων, ενισχύουν τη συμβατική ελευθερία των μερών. Ειδικά στον τομέα των καυσίμων, ενισχύεται τόσο η ευελιξία όσο και οι διαπραγματευτικές δυνατότητες των πρατηριούχων, κυρίως όταν συνάπτουν αποκλειστικές συμφωνίες με εταιρείες χοντρικής πώλησης καυσίμων. Ταυτόχρονα, δεν θίγονται οι υφιστάμενες ρυθμίσεις που εξασφαλίζουν την ιχναλησιμότητα των καυσίμων. Θα αναφέρω χαρακτηριστικά την υποχρέωση ενσωμάτωσης συστήματος GPS στα βιτιοφόρα καυσίμων. Το σύστημα GPS δεν καταργείται. Δεν είναι προαιρετικό. Αυτό που αλλάζει
είναι ότι πλέον το κόστος αυτού του συστήματος δεν θα καταβάλλεται υποχρεωτικά από τον ιδιοκτήτη ή τον μισθωτή του βιντεοφόρου. Καταθέτω για τα πρακτικά την ανάλυση του παλιού σχεδίου με αυτό το καινούργιο για να γίνει πιο σαφές, ιδίως στον κύριο Λεβέρδο και σε άλλους που είχαν ερωτήσεις. Αυτές οι κατηγορίες επαγγελμιών θα έχουν πλέον τη δυνατότητα να διαπραγματευτούν ελεύθερα την κάλυψη αυτού του κόστους με την εταιρεία χοντρικής εμπορίας καυσίμων με την οποία συνεργάζονται. Με τις τροποποιήσεις επί των αναπτυξιακών νόμων επιχειρείται να αντιμετωπιστούν με ορθολογικότερο τρόπο ζητήματα που απασχολούν τόσο τη δημόσια διοίκηση όσο και τους επενδυτές. Πρώτον, με τις προτινόμενες ρυθμίσεις διασαφηνίζονται τεχνικής φύσεως θέματα που αφορούν επιλέξιμες δαπάνες, ήδη και ενστάσεις ενίσχυσης του νέου αναπτυξιακού νόμου 4399 του 2016, τα οποία αναδείχθηκαν στο διάστημα από την ψήφισή του μέχρι την ενεργοποίηση των 4 πρώτων καθεστώτων του. Οφείλουμε στο σημείο αυτό να τονίσουμε ότι παρά τις επανειλημμένες δυσίωνες προβλέψεις και διαβεβαιώσεις της αντιπολίτευσης για τη μη έγκαιρη ενεργοποίηση των καθεστώτων του νέου αναπτυξιακού νόμου, έχουν κινήσει οι υποβολές επενδυτικών σχεδίων σε 4 καθεστώτα και το ενδιαφέρον των επενδυτών είναι πολύ μεγάλο και πολύ ενθαρρυντικό. Ειδικότερα έχουν ήδη υποβληθεί 50 επενδυτικά σχέδια, ενώ βρίσκονται σε διαδικασία υποβολής περίπου άλλα 1050. Δεύτερον, επιζημάτων καταβολής επιχορήγησης ορίζεται ότι αιτήματα καταβολής της επιχορήγησης που αφορούν επενδυτικά σχέδια, των οποίων η απόφαση ολοκλήρωσης και έναρξης της παραγωγικής λειτουργίας της επένδυσης είχε δημοσιευτεί στην εφημερίδα της κυβέρνησης πριν τη δημοσίευση του νόμου 4399 του 2016, δεν καταλαμβάνονται από τις ρυθμίσεις περιτιματικής καταβολής της επιχορήγησης. Αντιστοίχως, δεν προβλέπεται ότι η καταβολή της ενίσχυσης για επενδυτικά σχέδια τα οποία υλοποιούνται είτε στα νησιά με αυξημένες μεταναστευτικές ροές, είτε σε περιοχές που έχουν πληγεί από φυσικές καταστροφές, θα πραγματοποιείται σε λιγότερες συνολικά δόσεις και μικρότερο χρονικό διάστημα. Τρίτον, παρέχεται η δυνατότητα αξιοποίησης της μονάδας οργάνωσης διαχείρισης των αναπτυξιακών προγραμμάτων σε συγκεκριμένες διαδικασίες διαχείρισης των επενδυτικών σχεδίων του νόμου 3299 του 2004 και του νόμου 3908 του 2011, όπως η διοικητική έλεγχη επενδυτικών σχεδίων και η σύνταξη εισηγήσεων για την ολοκλήρωση και έναρξη της παραγωγικής λειτουργίας των επενδυτικών σχεδίων, ώστε να είναι δυνατή η ταχύτερη διεκπεραίωση του σχετικού φόρτου εργασίας της αρμόδιας υπηρεσίας εφαρμογής των αναπτυξιακών νόμων. Με τη ρύθμιση αυτή, σε συνδυασμό με την ενεξελίξη διεύρυνση των Εθνικών Μητρών Πιστοποιημένων Αξιολογητών και Ελεγκτών, η οποία θα έχει ολοκληρωθεί εντός του επομένου μήνα, πιστεύουμε ότι θα επιτευχθεί επιτέλους η αποσυμφόρηση των εκκρεμωτήτων των προηγούμενων αναπτυξιακών νόμων, προκειμένου να μπορούν να τηρούνται με συνέπεια οι προβλεπόμενες προθεσμίες και τα επιχειρηματικά πλάνα των ενισχυόμενων επενδυτών. Στο σημείο αυτό, προσάρτηση κάθε αμφιβολίας, θα ήθελα να διευκρινίσω σχετικά με το αποσυρθέν άρθρο 19, τα κάτωθη. Υπονοήθηκε χθες στη Διαρκή Επιτροπή Παραγωγής και Εμπορίου από μερίδα εκπροσώπων κομμάτων της αντιπολίτευσης ότι η εν λόγω ρύθμιση συνιστά μια φωτογραφική διάταξη. Πράγμα απολύτως ψευδές. Στην πραγματικότητα, πρόκειται για ρύθμιση η οποία αποκαθιστά μια ενιαία διοικητική προσέγγιση στο ζήτημα της ίδιας συμμετοχής κατά τα πρότυπα του ενισχύ αναπτυξιακού νόμου 4399 του 2016. Μάλιστα, εξ όσων γνωρίζω, το αντίστοιχο κανονιστικό πλαίσιο χαιρετίστηκε από τους επαγγελματικούς φορείς κατά την ψήφιση του πρόσφατου αναπτυξιακού νόμου.
Αξίζει δε να επισημανθεί ότι στον λόγο άθρο προβλέπεται και η αυστηροποίηση του θεσμικού πλαισίου για την αποτροπή της χρήσης εικονικών τιμολογίων από τους φορείς επενδυτικών σχεδίων, γεγονός το οποίο επιμελώς αγνόησε ή συσκότησε μερίδα της αντιπολίτευσης. Παρ' όλα αυτά, δεδομένου ότι η ψηφοφορία για το εν λόγω νομοσχέδιο συνδέεται με τη δεύτερη αξιολόγηση και την προσπάθεια της χώρας που καταβάλουμε διεθνώς για τη διευθέτηση του χρέους και όχι με ζητήματα μικροπολιτικής... Κύριε Υπουργέ, πρέπει να κλείσετε. 3 λεπτά. Όχι, δεν έχετε 3 λεπτά. Ήδη ξεπεράσαμε και τον επιπλέον χρόνο που βέλε ο κύριος Κρεμαστινός κατά 3 λεπτά. Κύριε Πρόεδρε, είναι η πρώτη μου εισαγωγή. Ωραία, εντάξει, να δείξουμε μια ανοχή γιατί είναι η πρώτη σας εμφάνιση στο Κοινοβούλιο. Σε 2 λεπτά. Ευχαριστώ πολύ. Και άρα ζητούμενο είναι μια αραγή σε εθνική γραμμή χωρίς αστερίσκους. Έκρινα σκόπιμο να αποσυρθεί το εν λόγω άρθρο, τόσο για την περαιτέρω νομοτεχνική του επεξεργασία, όσο και για να δοθεί κατά το προσεχές διάστημα η δυνατότητα πληρέστερου διαλόγου με φορείς της αγοράς. Σε κάθε περίπτωση πρέπει να τονίσω ότι η στάση του Υπουργείου αναφορικά με την ολοκλήρωση των συσσωρευμένων εκκρεμωτήτων των προηγούμενων αναψηφιακών νόμων παραμένει αταλάντευτη. Μακρά και πέρα από συμφέροντα και σκοπιμότητες που εκκρημονούσαν στο πολιτικό βίο περασμένων ετών. Η βούλησή μας είναι ο νέος αναπτυξιακός νόμος να αποτελέσει το βασικό εργαλείο επενδύσεων στη χώρα και να οδηγηθούμε σε ένα άλλο παραγωγικό μοντέλο δίκαιας κοινωνικής ανάπτυξης. Επί των νομοσχεδίου να συνεχίσω λέγοντας ότι υπερλαμβάνονται επίσης ρυθμίσεις για την ενιαία ανεξάρτητη αρχή δημοσίων συμβάσεων, ώστε να αντιμετωπιστούν θέματα που προκύπτουν λόγω της πρόσφατης μεταβολής του θεσμικού πλαίσιου για τις δημόσιες συμβάσεις, αλλά και για την ενίσχυση της ευρύθμισης λειτουργίας της αρχής. Ακολούθως επιχειρεί τη διόρθωση σειράς λαθών που διαπιστώθηκε ότι υπησύλθαν στις διαδοχικές επεργασίες του νόμου 4412 και οι οποίες για λόγους ασφαλείας δικαίου κρίνεται σκόπιμο να επιληθούν δια της νομοθετικής οδού, ενώ αποσαφηνίζονται ερμηνευτικά ζητήματα που διαπιστώθηκαν ότι γεννήθηκαν μετά τη θέσπιση του θεωτικού νόμου. Συγκεκριμένα, η μη ανάρτηση στο κεντρικό ηλεκτρονικό μητρό δημοσίων συμβάσεων, αποφάσεων απευθείας ανάθεσης, έρχεται να καλύψει με μια μεταβατική περίοδο ένα ερμηνευτικό κενό που έχει δημιουργηθεί λόγω της πρόσφατης αλλαγής του νομοθετικού πλαισίου περί δημοσίων συμβάσεων και θα καλυφθεί άμεσα με την έκδοση υπουργικής απόφασης, η οποία θα επιβάλλει υποχρεωτικότητα δημοσίευσης. Τέλος, ας σημειωθεί ότι υπό το πρίσμα της καλής νομοθέτησης και της ασφάλειας δικαίου, συναρτήσει και των συστάσεων του ΟΣΑ, επιχειρείται με τις ρυθμίσεις του παρόντα νόμου η κατάργηση μιας σειράς διατάξεων, οι οποίες έχονται καταστεί ανενεργές, είναι άνευ αντικειμένου, είτε λόγω μεταγενέστερης διαφορετικής νομοθετικής ρύθμισης, είτε λόγω μεταβολής των πραγματικών συνθήκων που επέβαλαν και δικαιολογούσαν την τότε νομοθέτησή τους. Καταλήγοντας, εκτιμούμε ότι συνολικά το νομοσχέδιο θα συμβάλλει στην καλύτερη λειτουργία της αγοράς, στη άρση αδικαιολογητήτων εμποδίων στον ανταγωνισμό και στη μείωση των διοικητικών βαρών, ιδίως για μικρομεσαίες επιχειρήσεις. Σας ευχαριστώ πολύ. Ιδίως σας, κύριε Πρόεδρε.